Πω, δίδει τέλειο καιρό έχει. Φανταστική μέρα για εκδρομή. Εκδρομή, δεν είναι και άσχημη ιδέα. Ναι, πάμε στο ζωολογικό κήπο. Αχ ναι μαμά, μπορούμε να πάμε να δούμε τα ζωάκια. Ναι μαμά, μπορούμε. Θα ήταν τέλεια. Εντάξει, με πείσατε. Ντυθείτε και φύγαμε. Αργό, ετοιμάσου, θα έρθεις κι εσύ μαζί. Γρήγορα, όλοι ανεβείτε. Αρτεμή, πιάσε τον Άργο από το λουρί. Ναι μαμά, έλα Άργο, πάμε. Έλα γόρι μου, πάμε να δούμε και άλλα ζωάκια. Θα περάσουμε φανταστικά. Φτάσαμε. Δεν βλέπω την ώρα να δούμε τις αρκούδες. Όχι. Αυτή η ταμπέλα λέει ότι δεν επιτρέπεται δεξιά. Μαμά, είναι αλήθεια? Όχι, ναι, το είχα ξεχάσει. Είναι για να μην μεταφέρουν αρρώστιες το ένα ζώο στο άλλο. Δεν πειράζει. Ας δέσουμε τον Άργο κάπου εδώ στην πύλη. Έλα δε τρελόσκυλο, θα μας περιμένεις για λίγο εδώ έξω. Να κάτσεις ήσυχος. Δεν κυνηγάμε κουνέλια ούτε πάφη. Εντάξει? Πω, δες εκείνη την αρσενική. Είναι τεράστια. Χαχα, κοίτα πως κινιέται όταν περπατάει. Έλα, πάμε να δούμε τώρα τα γεράκια και μετά πάμε να δούμε πώς θα πάει ο Άργος. Γεια χαρά μπαμπά Αρκούδο, θα ξανάρθουμε. Ωχ μαμά, πού είναι ο Άργος? Όχι, ο Άργος το έσκασε. Α, το τρελόσκυλο. Σίγουρα κάποιο κουνέλι θα κυνηγάει εδώ γύρω. Πρέπει να σκεφτούμε κάποιον τρόπο να τον βρούμε.